λεφτά σου. Βάλτα σε μια τσάντα και άστα έξω από το σπίτι σου. Έξω από το σπίτι σου. Παιδιά το έγραψα. Πρώτον το έγραψα ένα γράμμα που ήθελα. Λοιπόν παιδιά, εγώ εδώ σας αφήσω λίγο, θα σταματήσω αυτό το βίντεο για να κάνω το βίντεο το Minecraft. Είπαμε δεν θα δείτε όλο το βίντεο το Minecraft. Είπαμε. Οπότε εμείς θα λέμε σε λίγο. Λοιπόν παιδιά, τράβηξα το βίντεο Minecraft. Τώρα μπήκα Brookstar. Να πέσω. Που να είναι νυχτώνει. Οπότε πάμε να δούμε. Δεν θα κάτσω δεν θα είναι πολύ ώρα. Παιδιά, πριν λίγο τελειώσω το Minecraft βίντεο, να το δείτε στο Game στο μου κανάλι. Παιδιά, τι ώρα είναι? Είναι 12 το πρωί. Πέρασα παιδιά. Κάπου εδώ θα σας διακόψω από το βίντεο σας και έχω ανακοίνωση. Έχουμε μια νέα ομάδα. Ναι ρε παιδιά, εγώ η Ανσία, ο Θάνος και ο Hyper και ο Τρίφωνας θα φτιάξαμε την Mr. Team ομάδα, Muru Team. Είμαστε όλοι μαζί, θα κάνουμε όλοι μαζί βίντεο, να περιμένετε βίντεο εκεί πέρα και να είστε βεβαίως πολύ καλά, γιατί αυτή η ομάδα παίζει να πετάξει στον ουρανό. Οπότε εμείς θα τα πούμε στην επόμενη βίντεο. Άντε καλά, θα σας αφήσω να βρείτε το άλλο, το υπόλοιπο άλλο βίντεο σας. Θα σας αφήνω. Καλή απόλαυση. Όπως μου είπε Mr. Team, δεν θα κάτσω 24 ώρες, αλλά θα κάτσω 5 με 5 ώρες. Και ήδη έχω κάτσει 5 ώρες. Περίπου τώρα που να είναι... Λοιπόν, ας παίξουμε το παιχνίδι γιατί μετά η Mr. Team κάτι θα μου δώσει, οπότε πάμε να παίξουμε, να μπαίνω. Έκανα τόσο όλο το Minecraft βίντεο, θα το δείτε κιόλας. Στην game του κανάλι, όχι στο club. Έλα, έτσι. Ναι, γκολ. Βάλαμε ήδη ένα γκολ. Έλα. Με σκότωσαν, παιδιά, με σκότωσαν. Εδώ. Μπήκα. Πάμε. Σκότωσα. Εδώ πέρα είμαστε
σε μια φάση που, ξέρετε, παίζω παιχνίδι Brawl Stars, έχω πάρει τον Dynamite και έβαλα γκολ, κοιτάξτε. Παιδιά, πήδηξε ο Crow και έτσι έβαλα γκολ. Άστο, θα το πω εγώ. Εννοούσε ότι έκανε, πάτησε το κίτρινο κουμπί, τη Hyper, όχι τη Hyper, το Power, το κίτρινο κουμπί, ο παίχτης που έχει το Crow, που όταν πατάει το κίτρινο κουμπί, όποιος έχει τον Crow, πετάει. Και αυτό έγινε, πέταξε την μπάλα, πέταξε αυτός, επειδή πήδηξε, η μπάλα πέρασε από κάτω του και μπήκε γκολ. Οπότε ναι. Μισό παιδιά. Πήγαινε, λοιπόν, έχω αστεράκι. Για να δούμε τι θα πετύχεις. Το Super Air. Όχι, που περίμενα ότι θα πετύχω και κάτι παραπάνω από Super Air. Το επόμενο θα δείτε τι πέτυχα. Έχω κι άλλο αστεράκι. Ρε, αρέλα. Γκαντέμι. Παιδιά, 1, 2, 3. Έληξε. Λοιπόν, παιδιά, τελείωσε και αυτό. Τελείωσε και αυτό το challenge για σήμερα. Κάντε μια εγγραφή και ένα like και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Ευτυχώς που τελείωσε, γιατί δεν αντέχω άλλο το edit. Φέρτε μου τα λεφτά τώρα, μάτι Παναγία.